Στο πούτσο λέει. Πού λέει στο πούτσο είναι. Κάτω να δούμε τώρα. Έλα, έλα φέρε. Δεν με βγάζεις βι. Δεν έφτανε κάτι πιο σήμερα. Ωραία. Θα περιμένω να τελειώσω το βίντεο και μετά θα ανέβω. Έχει ακόμα άπειρη ώρα. Ας και μπορώ να ανέβω και από εδώ ρε μάλλον. Χίζο. Μπορώ να ανέβω από εδώ ρε μάλλον. Δεν ανέβω από εκεί. Από τον κρεμό. Ο ξάδερφός μου ξέρεις τι είχε κάνει. Είχαμε κλειστεί. Εδώ τώρα θα δεις. Είχαμε κλειστεί στο σπίτι. Και πιάνει εδώ, δες. Και πιάνει εκεί. Και πατάει εκεί στην άκρη. Έλα γρήγορα Παρίδελη, έλα γρήγορα. Πώς θα πας ρε μαλάκα. Είμαι στο διπλανό σπίτι καταρχήν. Δεν ανεβαίνω στο ίντερνετ να βίντεο. Δεν θα ανεβώ ρε μαλάκα στο που τραβάς. Ανέβα! Πουτανόπουλο. Το ξέρει μάλλον ότι είσαι πουτάνας. Ανέβα! Ανέβα είπα! Ό,τι θέλω θα κάνω. Πάω να χέσω και κάνω ό,τι θες. Πάρ' το κοίτο, το κοίτο πάρε. Τραβάς, μην το βγάλεις. Μην το βγάλεις. Το βγάλω. Μη... Γρήγορα, πάρε, πάρε. Μαλάκα μόνο το είπα, στο έχει το χτυπάς. Να ανεβώ από εκεί, να ανεβώ από εδώ τώρα και από τα μούτρα μου. Σπρώξτε ρε, σπρώξτε! Με το είπα στο γελάμε τίποτα άλλο. Εντάξει μικρέ. Εντάξει πιτσιρικό. Λέγε!